Λοιπόν, σήμερα είναι Τσικνοπέμπτη στο τρίτο γυμνάσιο Καματερού. Και από ό,τι βλέπετε δεν είναι ο Μάνος. Δεν είναι ο Μαρτίνος. Να και ο Ναπολέον. Και ο κύριος Καράλης. Αυτός ο 3 μέτρα όπως τον βλέπετε. Ολόκληρος είναι. Δεν κρύβεται, θάτος. Ναι. Και γυρνάμε την κάμερα. Και δεν μου ξέρετε να σου πω. Να εδώ και όλες. Φύγε το κανάλι. Έτσι τράβηξα. Θα πάρει τα... Και δεν έχω. Εδώ. Να πάω στη Λάζη. Θέλω να πάρω 2 και μου λείπουν τα λεπτά. Όχι ρε, άστονα. Εδώ ψήνουμε. Ψήνω 5 από ό,τι βλέπετε.